Ιωαννίδου, μακαρονάδα με γαρίδες. Γαρίδο μακαρονάδα. Για να κάνουμε έτσι και λίγο σαρδάμ, άμα θέλουμε να μπερδέψουμε κάποιον δηλαδή. Εγώ τον μπέρδεψα στον πρόλογο. Γι' αυτό το λέω. Θα ξεκινήσω πολύ γρήγορα, γιατί θα κάνουμε ουσιαστικά δύο Παρασκευές ταυτόχρονα για να δείξουμε στους τηλεθεατές. Για να κάνουμε μια νόστιμη γαριδούλα. Γάριδο μακαρονά. Τι πρέπει να κάνουμε. Πρέπει να κάνουμε μια πολύ καλή βάση. Ένα ζουμό από γαρίδες. Ωραία. Μπισκ το λέμε στη μαγειρική. Αυτό το ξέρω. Το ξέρεις. Ναι. Θες να το κάνεις κιόλας. Όχι. Αλλά σε όλους τους καταλόγους στα εστιατόρια λένε μπισκ γαρίδας. Ωραία. Οπότε πολύ σωστά. Το ξέρω. Πολύ σωστά. Λοιπόν, θα δείξω πολύ γρήγορα πώς να καθαρίσουμε. Καταρχήν να πούμε εδώ πέρα ότι οι γαρίδες έχουν νούμερα. Όσο πιο μικρό νούμερο είναι, τόσο πιο μεγάλη γαρίδα είναι. Δηλαδή αυτή, ας πούμε, μπορεί να είναι δύο νούμερο και αυτή εδώ που είναι πιο μικρή να είναι τρία, μπορεί και τέσσερα. Να το δείξω λιγάκι εδώ που είναι διαφορετικό το μέγεθος. Και εννοείται ότι είναι διαφορετική η τιμή. Δηλαδή μπορεί να ξεκινάει μια γαρίδα να κάνει 13-14 ευρώ το κιλό και να φτάνει μέχρι 35, είτε κατεψυγμένη είτε φρέσκια. Mm-hmm. Δεν παίζει ρόλο η ποιότητα αν είναι φρέσκο ή κατεψυγμένο. Μπορώ να σου πω ότι περισσότερες φορές όταν είναι κατεψυγμένη, αν είναι καλή κατεψυγμένη, είναι και πιο καλή από τη φρέσκια. Εγώ θέλω να σου πω, επειδή αυτό το φαγητό το κάνουμε πάρα πολύ στο σπίτι, δεν καταλαβαίνω τη διαφορά της κατεψυγμένης από τη φρέσκια και μου αρέσει πάρα πολύ. Εγώ κατεψυγμένη βάζω κυρίως. Και αυτές εδώ που βρήκα εγώ κατεψυγμένες, γιατί κοίταξα λίγο στην αγορά και δεν μου άρεσαν αυτές που ήταν οι φρέσκες. Κοίτα να δεις, όταν είναι να ψαρεύονται κάπου οι γαρίδες, έτσι, μέχρι να φτάσουν στο δικό μας το σπίτι, μπορεί να περάσουν και δύο μέρες. Οπότε καταλαβαίνετε ότι αυτές που ψαρεύονται και παγώνουν πάνω στο καράβι είναι πολύ καλύτερες από αυτές που περιμένουν να έρθουν από τα ψαρά. Έτσι. Τώρα, βέβαια, αν έχουμε κάποιο δικό μας άνθρωπο που μας τις φέρνει φρέσκες, mm-hmm. σαφώς και θα τις προτιμήσουμε. Λοιπόν, εγώ το προχωράω για να μην το καθυστερώ. Ναι. Έχουμε βγάλει, θα ξαναδείξουμε άλλη μία. Έχουμε βγάλει το κεφάλι από τη γαρίδα. Ναι. Και μετά, πολύ απλά, πάμε εδώ πέρα. Εάν μας δυσκολεύει, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα μαχαιράκι. Κάποιος που έχει εμπειρία μπορεί και το κάνει και χωρίς μαχαίρι. Yeah. Και ανοίγει εδώ πέρα στα ποδαράκια, είναι πιο εύκολο, πιο μαλακό και βγάζει όλο το τσόφλι, το κέλυφος που λέμε. Εδώ να πούμε το εξής τώρα, στην προκειμένη περίπτωση η γαριδομακαρονάδα και ριζότο, είναι καλό να βγάζουμε όλο το κέλυφος. Μην αφήνουμε επάνω στη γαρίδα κάτι. Αυτές εδώ οι κατεψυγμένες δεν έχουν, δεν βλέπω, έχουν εντεράκι που έχουν, το βγάζεις. Έχουν. Θα το δείξουμε τώρα, εδώ πέρα. Απλώς είναι. Άρα την κόβεις λίγο πάνω. Εδώ τη χαράζουμε, ναι. Για να βγάλεις, το εντεράκι. Να το εντεράκι. Ναι. Πού είναι. Το οποίο είναι αυτό εδώ. Να το. Είναι καθαρό αυτό. Είναι, είναι άσπρο καθαρό και δεν φαίνεται. Γιατί συνήθως το εντεράκι είναι μαύρο και το βλέπεις και το βγάζεις. Ναι, ναι, ναι. Θα δείξουμε την επόμενη. Ναι. Μπορεί να είναι λίγο πιο. Έχει να κάνει με το τι έχει φάει η γαρίδα πριν την πιάσουνε. Το χρώμα από το εντεράκι. Μυστικά την πιάσανε. Να. Αυτή είναι φαγωμένη. Να. Λοιπόν, αυτό εδώ πρέπει να το φέρουμε. Ωραία. Θα τραβήξουμε λίγο αυτό, θα πάρουμε ναι, ναι, ναι. Ναι, ναι, θες να το χαμηλώσω. Όχι, θα βάλουμε, θα αρχίσω να βάζω εγώ αυτά ήδη. Εδώ πέρα θα δείξω γρήγορα τη διαδικασία. Έχουμε κάνει από πριν το ζωμό. Αυτά είναι καλό να τα ξεπλένουμε. Εδώ πέρα να δείξω το εξής. Εάν η γαρίδα μας είναι μεγάλη και θέλουμε να την ψήσουμε στη σχάρα, δεν βγάζουμε το κέλυφος. Mm-hmm. Το εντεράκι όμως πώς το βγάζουμε. Τη διπλώνουμε και κάπου στη μέση με την οδοντογλυφίδα. Εδώ θέλει όμως λίγο προσοχή. Και σιγά σιγά για να μην μας πάσει. Βλέπεις και το βγάζουμε. Μάλιστα. Αυτό είναι καλό να πούμε στους φίλους μας ότι είναι καλό να το κάνουν μόνο στις μεγάλες γαρίδες. Οι μικρές καταλαβαίνουν και το εντεράκι είναι μικρό και σπάει. Εντάξει. Λοιπόν, δείξαμε. Νομίζω ότι είναι κατανοητό πώς καθαρίζουμε τις γαρίδες. Τώρα όλα αυτά αφού τα ξεπλύνουμε καλά, γιατί και εδώ πέρα έχουν υπολείμματα τροφών. Οπότε είναι καλό αυτά να τα κάνουμε ένα ξέπλυμα πριν τα βάλουμε. Ναι. Λοιπόν. Ας πούμε ότι το έχουμε κάνει το ξέπνιο. Να, αυτά εδώ, ας πούμε, τα υγρά που βγάζει από το κεφάλι, ναι, μας πικρίζουν το ζωμό. Οπότε είναι καλό να τα ξεπλύνουμε. Ωραία. Λοιπόν, αν θέλεις, το βάζεις στη φωτιά τώρα, γιατί θέλουμε να αρχίζει να παίρνει η θερμοκρασία. Βάζουμε όλα τα κέλυφη. Να πούμε ότι όλα τα οστρακόδερμα κάνουν πολύ ωραίο ζωμό. Και οι καραβίδες και ο αστακός. Το καβούρι, πάρα πολύ νόστιμο ζωμό. Και αυτό εδώ θέλει μια διαδικασία, δηλαδή τι να σου πω, μέχρι να τελειώσουμε με τα υπόλοιπα υλικά μας έχει γίνει ο ζωμός. Δεν είναι κάτι που θέλει ώρες. Περίπου μισή ώρα χρειάζεται για να βράσει να μας δώσει τη γεύση. Οπότε νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να το κάνουμε.
Λοιπόν, θα μου μπορέσεις να μου βάλεις λίγο λαδάκι. Ναι, βεβαίως. Για να τελειώσουμε το καθάρισμα. Εδώ θα δούμε ότι αμέσως αλλάζει χρώμα και τα κέλυφια από τις γαρίδες. Ξέρουμε, οι γαρίδες όταν αρχίζουν να παίρνουν θερμοκρασία, κοκκινίζουν. Mm-hmm. Το ίδιο συμβαίνει και στα κέλυφια. Εγώ κάνω πολύ γρήγορα εδώ πέρα το καθαρισμό, έτσι κι αλλιώς... Έχω καθαρίσει αρκετά καλά τις γαρίδες από πριν. Λοιπόν, βλέπεις πως έχουν κοκκινήσει ήδη. Mm. Αρχίζουν, βγαίνουν οι μυρωδιές από τις γαρίδες. Μας βοβολάνε. Και νομίζω ότι είναι καλό να το κάνουμε αυτό το πράγμα, γιατί περισσότεροι τα πετάμε και ουσιαστικά δεν καταλαβαίνουμε γεύση. Ακόμα και στα κομακαρονάδες, οι περιβόητες, στα εστιατόρια, τα καλά, Τατιάνα, άμα δεν έχει μπισκ μέσα, δεν είναι τόσο νόστιμη. Mm. Δηλαδή, κάποια μαγαζιά που λένε ότι φημίζονται για την αστακομακαρονάδα τους, σίγουρα χρησιμοποιούν μέσα αυτή τη βάση. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε τελειώσει με το καθάρισμα και τι θα βάλουμε τώρα εκεί πέρα. Θα βάλουμε αρωματικά λαχανικά, που άμα θυμάσαι είχαμε πει ότι είναι το καρότο, το κρεμμύδι και το σέλινο ή το σέλερι. Mm. Α, εδώ δεν χρειάζεται παραπάνω. Το καρότο το έχω πλύνει καλά. Δεν χρειάζεται να το καθαρίσουμε, γιατί αυτά εγώ μετά που θα βγάλουμε θα τα πετάξουμε. Mm-hmm. Μόνο τη γεύση τους θέλουμε. Ή και τις φλούδες, άμα θυμάσαι που λέγαμε στους ζωμούς, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε εδώ μέσα. Ωραία. Λίγο πράσο. Το πράσο αυτό που δεν τρώγεται. Mm. Τη γεύση θέλουμε μόνο από το πράσο. Και αυτό μέσα. Τι έχουμε ξεχάσει, το σέλινο. Σέλινο ή σέλερι, ό,τι μας βρίσκεται. Ένα κλωναράκι. Εδώ πέρα τώρα τι κάνουμε. Αφού έχει πάρει έτσι ωραίο χρώμα κόκκινο, δεν χρειάζεται παραπάνω να το τυρανίσουμε. Κονιάκ. Mm. Το αφήνουμε. Αν οι φίλοι μας έχουν γκάζι στο σπίτι, πρέπει να προσέξουν γιατί θα φλαμπάρει. Ναι. Έτσι, θέλει λίγο προσοχή. Αφού εξατμιστεί το αλκοόλ από εδώ, λίγο λευκό κρασί. Τα αφήνουμε επίσης να μειωθεί. Το ανεβάζουμε αυτό εδώ θερμοκρασία. Και τι κάνουμε, αφού το αφήσουμε λίγο να εξατμιστεί, μια κουταλίτσα πάστα ντομάτας. Mm-hmm. Φύλλο δάφνης, θυμάρι, κόκκους πιπεριού. Τα έχουμε δώσει όλα στην κάρτα. Εγώ συνήθως βάζω τη σκελίδα σκόρδου χωρίς να τη σοτάρω για να μην είναι πολύ έντονο στο ζωμό. Είναι βαριά, ναι. Έτσι. Και επειδή δεν μας χρειάζονται αυτά πουθενά, εδώ πέρα μας χρειάζεται. Νόημα. Ωραία. Αυτό τώρα, τι κάνουμε. Το σκεπάζουμε. Εδώ πέρα πρέπει να πούμε το εξής. Δεν πρέπει να έχουμε πάρα πολύ νερό. Εδώ είμαστε εντάξει. Γιατί άμα τη γεμίσουμε την κατσαρόλα, δεν θα είναι πολύ έντονη η γεύση μας. Mm. Το αφήνουμε αυτό να βράσει για μισή ώρα με 40 λεπτά και έχουμε ένα ζωμό φανταστικό. Είναι αυτός εδώ. Είναι. Είναι αυτός εδώ. Mm. Λοιπόν, να ξεκινήσω τώρα τη διαδικασία για τη μακαρονάδα. Μέχρι να κάνουμε αυτό εδώ, ναι. Βράζουμε και τα μακαρόνια. Όχι, με συγχωρείς. Ναι. Βράζουμε και τα μακαρόνια παράλληλα, οπότε ναι, δεν χάνουμε χρόνο. Μπορείς να το δοκιμάσεις και με το κουτάλι, δηλαδή είναι... Έτσι κρυό. Ναι, είναι πεντανόστιμο. Mm. Αυτό να πούμε το χρησιμοποιούμε και για σούπες με ψάρια θαλασσινά, σε ριζότα μέσα, σε μακαρονάδες και σε σάλτσες για θαλασσινά και ψάρια. Είναι πάρα πολύ νόστιμο. Mm. Αυτό σκέψου ότι μπορούμε να βάλουμε λίγο ρύζι μέσα ή διάφορα λαχανικά και να το σερβίρουμε σαν σούπα. Ναι. Είναι πολύ νόστιμο. Ναι, είναι ωραίο. Έχει... Είναι ανεπαίσθητες οι γεύσεις, αλλά είναι αυτό που θα είναι δώσει. Ναι. Είναι αυτό. Λίγο η γαρίδα, λίγο ο μπελτές, λίγο είναι όλα πολύ. Λοιπόν, λέω το διαγωνισμό για να ξεκινήσεις εσύ την ετοιμασία για τα υπόλοιπα. Μιας και μιλάμε για κουζίνα, ποιος θα πάρει τα σκεύη. Ποιος θα πάρει τα σκεύη της Βίκο. Ποιος θα μαγειρέψει τη γαριδομακαρονάδα του, την είπαμε τόσες φορές σήμερα. Και τόσες φορές σερβάμε.
σε αυτές τις καινούργιες κατσαρόλες. Έχουμε 11 κατσαρόλες που σας δίνουμε σήμερα δώρο σε όλα τα μεγέθη. Έχουμε 4 ταψιά και τη γάστρα. Έχουμε την θήκη εδώ για τα πιάτα, την φρουτοθήκη, την ψωμοθήκη. Ό,τι υπάρχει σε κουτάλα και ό,τι υπάρχει σε μαχαίρι. Να ξέρετε, θα σας στείλουμε μέχρι και τα πλαστικά τραπεζομάντιλα που έχουμε στρώσει πάνω, αυτά τα χαριτωμένα, και αυτά ακόμα συμπεριλαμβάνονται όλα στο δώρο. Ή ακόμη και αυτά εδώ πέρα, κοιτάξτε τώρα. Εδώ. Που κόβεις το ψωμί. Κοιτάξτε πόσο χαριτωμένα είναι, πόσο καλόγουστα. Κοιτάξτε αυτά εδώ πέρα, τι ωραία. Κοιτάξτε τις λαβές. Αυτό εδώ τώρα, για το τυρί, για να καθαρίζετε εδώ το αγκουράκι, τα καροτάκια. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, 90, 11, 51, 51, 51 και 10.000 ευρώ μετρητά. Συνεχίζουμε με την γάριδο μακαρονάδα. Το είπαμε γρήγορα τώρα, έτσι. Ναι, ναι, το είπαμε. Λοιπόν, εδώ πέρα να πούμε το εξής. Στη γάριδο μακαρονάδα, δεν το ξαναλέω. Στη μακαρονάδα μας, λοιπόν, που κάνουμε, ναι, ναι. Είναι καλό να κόβουμε τις γαρίδες έτσι σε κομματάκια, όχι πάρα πολύ μικρά, για να πάει η γεύση μας παντού. Έτσι. Τώρα, αν θέλουμε να κρατήσουμε, όπως έχω δείξει εκεί, το έτοιμο το πιάτο, κάποια ολόκληρη για να στολίσουμε το πιάτο, σαφώς και μπορούμε. Και εδώ να πούμε το εξής, ότι είναι καλό όταν ψιλοκόψουμε τα λαχανικά μας, να βάλουμε πρώτα τις γαρίδες στο τηγάνι μας, γιατί θα καεί το κρεμμύδι και η γαρίδα ακόμα θα είναι, δεν θα έχει προλάβει να πάρει χρώμα. Φαντάζομαι οπότε, το μπισκ θέλει σιγοβράσιμο. Στο 3, στο ναι, 4. Μόλις ξεκινήσει να βράζει, χαμηλώνουμε τη φωτιά. Ωραία. Πολύ σωστή παρατήρηση. Λοιπόν, και τώρα εδώ πέρα, τι θα κάνουμε. Θα βάλουμε κρεμμύδι ξερό, κρεμμύδι φρέσκο. Ταιριάζει πάρα πολύ να βάζουμε και από τα δύο τα κρεμμύδια. Εδώ πέρα, τη συνταγή που σας έχω δώσει είναι η απλή μορφή. Μπορούμε, άμα θέλουμε, να βάλουμε, ας πούμε, φινόκιο και να σβήσουμε με ούζο τα πιάνα. Είναι πάρα πολύ νόστιμο. Απλώς αυτή η συνταγή μπορώ να πω ότι είναι για τα παιδιά πιο αρεστή. Δεν το καθυστερούμε παραπάνω για να μην σκληρύνουν οι γαρίδες μας. Δεν θέλουν πολλή ώρα. Ναι. Βάζουμε και τα υπόλοιπα τα λαχανικά που έχουμε. Επίσης, αυτό που ξέχασα να πω, το είχα δώσει νομίζω στην κάρτα, αν θυμάμαι καλά. Μέσα στο ζωμό έχω βάλει και κρόκο κοζάνης. Το πολύ νόστιμο και πολύ θεραπευτικό φυτό που έχουμε εδώ στην Ελλάδα. Είναι καλό να χρησιμοποιούμε τα δικά μας προϊόντα και να το λέμε. Είναι αυτό εδώ, νομίζω το ξέρουν οι φίλοι μας. Είναι αντιοξειδωτικό, από τα καλύτερα προϊόντα της ελληνικής φύσης, ο κρόκος κοζάνης. 10 στήμονες είναι αρκετή μέσα στο ζωμό μας. Θρεπτικό. Λοιπόν, έχουμε βάλει κρεμμύδι, ξερό κρεμμύδι φρέσκο. Και θα σβήσουμε εδώ με λίγο κρασί, προαιρετικό είναι αυτό. Α, σε αυτό το σημείο θα βάλουμε το σκόρδο, εγώ πάλι το βάζω ολόκληρο. Για τα παιδιά νομίζω είναι καλύτερο. Αν τώρα κάποιος είναι που του αρέσουν τα καυτερά, τα πικάντικα, τα σκορδάτα, μπορεί να το ψιλοκόψει. Στο τέλος λοιπόν το σκόρδο, γιατί και αυτό θα μας δώσει πολύ έντονη γεύση. Και εδώ ήδη έχουν αλλάξει οι γαρίδες, δεν χρειάζεται παραπάνω. Κρασάκι. Λίγο κρασάκι. Ξαναλέω ότι μια άλλη εκδοχή είναι με ούζο, που μας δίνει έτσι ένα άλλο άρωμα και μία άλλη γεύση. Και αφού το έχουμε, είναι στο τέρμα, ωραία. Λίγο μόλις εξατμιστεί το υγρό, θα κόψουμε λίγο φρέσκα ντομάτα. Αυτή την εποχή που η ντομάτα δεν είναι νόστιμη. Ναι, γι' αυτό βάζω λίγο εγώ στην προκειμένη περίπτωση. Τι κάνετε, έχετε σου γίνεται λίγο άνοστο με τη φρέσκια. Ναι, γι' αυτό έχω γράψει και όλος ότι βάζουμε και λίγο ντοματοχυμό. Α, για τα δύο, Ναι. Εντάξει, η φρέσκια ντομάτα και να μην έχει τόσο γεύση είναι διαφορετική όταν τη χρησιμοποιούμε στα φαγητά μας. Οπότε είναι καλό να την ενισχύουμε με λίγο σάλτσα που είναι έτοιμη. Είτε ντοματοχυμό, είτε κοκανσέ. Λοιπόν, βάζουμε και την ντοματούλα. Ναι. Ωραία. Λίγο ντοματοχυμό, πολύ λίγο, δεν χρειάζεται πολύ. Για να μην μας γίνει σάλτσα ντομάτας. Α, αυτό είναι όλο. Ναι. Αυτό είναι όλο. Και το νόστιμο... Το μπισκ. Το μπισκ. Το μπισκ επαναλαμβάνουμε ότι είναι αυτός ο ζωμός που φτιάξαμε εδώ.
Ωραία. Αυτός ο ζωμός που έχει τα κεφάλια της γαρίδας και όλα τα λαχανικά όλα μας που τα βράσαμε. Αυτά που δεν τρώμε. Έτσι. Λίγο λαδάκι. Λοιπόν, και λίγο πάπρικα. Εδώ τώρα να πούμε το εξής. Αν δεν έχουμε παιδιά και είναι μόνο για μεγάλους, και η πιπεριά ταιριάζει πάρα πολύ. Απλώς εγώ σκέφτομαι ότι τα παιδιά μπορεί να μην τους αρέσουν τα πολλά λαχανικά να φαίνονται. Βάζουμε λίγο σκόνη πάπρικα και μας δίνει τη γεύση χωρίς να καταλάβει το παιδί τίποτα. Ταιριάζει πάρα πολύ. Τώρα, επίσης εδώ μπορούμε να πούμε το εξής. Βασιλικό φρέσκο, άμα θέλουμε, βάζουμε. Άνηθο. Εγώ έχω διαλέξει να βάλω μόνο μαϊδανό στο τέλος, γιατί με αυτή τη συνταγή ταιριάζει καλύτερα να μην μπλέξουμε πολύ τις γεύσεις. Mm. Και είναι καλό τώρα η γαρίδα να μην τη σκεπάζουμε με τα διάφορα αρώματα και τα καρικεύματα. Λοιπόν, και αν υποθέσουμε ότι αυτό εδώ έχει αρχίσει να βράζει. Όχι. Μήπως πρέπει να το ανοίξουμε διπλό το μάτι για να πιάσει όλη την επιφάνεια. Πάνοιξε. Ναι. Λοιπόν. Αυτό το χειροκρότημα ξεκίνησε από την παραγωγή, πρέπει να σας το πω. Μπράβο στην παραγωγή. Πού είναι. Λοιπόν. Για πάμε να δούμε τι σε κάνουμε. Σε μια ομάδα μετά όλοι πρέπει να συμμετέχουν. Αυτό εδώ τώρα πόση ώρα θέλει λίγο για να παίξει. Λοιπόν, αυτό θέλει 10 λεπτά με ένα τέταρτο. Mm-hmm. Η συγκεκριμένη ποσότητα που έχουμε κάνει εδώ είναι αρκετή για 2 μερίδες. Μπορώ να πω και για 3. Έτσι, αυτά που έχω δώσει στην κάρτα είναι για 4 μερίδες. Με 5 αν έχουμε και παιδάκια μικρά. Και τι κάνουμε. Αφού έχουμε βάλει τα ζυμαρικά, θα βάλω λίγα τώρα για να το δείξουμε το τελείωμα. Το δείξουμε το τελείωμα. Ναι, ναι, βέβαια. Okay. Πόσο έχουμε, πόσο χρόνο έχουμε. Θα το δείξουμε μετά, μάλλον έτοιμο. Ε? Ναι, ναι. Okay. Λοιπόν, τι κάνουμε, βάζουμε μέσα τα μακαρόνια. Τα έχουμε βράσει 2 λεπτά λιγότερο από το χρόνο που μας δίνει ο... Ναι, ο κατασκευαστής. Ο κατασκευαστής επίπλων. Λοιπόν, το βράζουμε λιγότερο και θα το αφήνουμε μέσα εδώ να τελειώσει το ζυμαρικό για να πάρει ακόμα περισσότερη γεύση. Mm. Ωραία. Λοιπόν, και αυτό μας βοηθάει να γλασάρει κιόλα η σάλτσα μας. Και στο τελείωμα δένουμε με λίγο βούτυρο, αν στεύουμε μας κάνει και η φυτίνη, οτιδήποτε φυτικό δηλαδή, δεν είναι ανάγκη να είναι ζωικό. Βούτυρο στο τέλος. Για να το δέσουμε. Δείχνεις το βουτυράκι σου. Το βουτυράκι μου το δείχνει, ναι. Oh. Η αλήθεια είναι ότι εμείς οι μαγείροι αγαπάμε το βούτυρο. Δηλαδή, σε όποιον ρωτήσει, εντάξει, τα βάζουμε τα βουτυράκια μας. Και μετά, καρνίρουμε με λίγο φρέσκο μαϊδανό. Είναι έτοιμο. Και καλή μας όρεξη. Και αυτό που λένε ότι να ρίχνεις και λίγο από τον, έτσι, μια-δυο κουταλιές από το νερό που έχεις βράσει τα μακαρόνια, γιατί έχει άμυλο και δεν είναι σάλτσα και κάτι τέτοια. Ισχύει αυτό, αλλά τώρα εδώ πέρα θέλουμε γεύση από τη γαρίδα. Οπότε, ένας λόγος παραπάνω να το δέσουμε με κάτι στο τέλος. Mm. Άμα βάζαμε ζωμό από το ζυμαρικό, μπορεί να μην χρειαζότανε. Οπότε τώρα το βούτυρο εγώ βοηθάει να το δέσω. Α, με το βούτυρο τότε. Με το βούτυρο. Αρκεί να είναι κρύο το βούτυρο μας και όχι σε θερμοκρασία δωματίου. Α, ναι. Ναι, αντιδρά γιατί καλύτερα. Γιατί είναι κρύο. Γιατί όταν είναι κρύο... Πολύ δύσκολα βγάζεις να μάθεις τα τσάνα. Εντάξει, λοιπόν. Χωρίς ερώτηση το δέχομαι. Το βούτυρο από το ψυγείο το παίρνουμε κατευθείαν κρύο. Κάνει καλύτερο δέσιμο στη σάλτσα. Μάλιστα. Είδες τη μυστικά μαθαίνεις από μια σεφ. Η γαρίδα μακαρονάδα της Νόης είναι καταπληκτική. Έχω ήδη σερβιριστεί και έχω αρχίσει να την τσακίζω. Γρήγορη. Είναι γρήγορη, έχει μια πάρα πολύ φίνα, τελικάτη γεύση. Μυρίζει η γαρίδα, μυρίζουν τα διάφορα αρωματικά. Είναι πάρα πολύ ωραία συνταγή, να τη δοκιμάσετε αγαπητοί φίλοι. Πάμε να δούμε ποιος κέρδισε τα σκεύη της Βίκο. Είναι ο κύριος Εμμανουήλ Νταγκουνάκης. Άντρας. Να τα χαρείτε. Καλό απόγευμα σε όλους.